Ποια είναι άραγε η ελληνική ομάδα με τους περισσότερους φιλάθλους στην Αυστραλία? Είναι ο Ολυμπιακός? Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Είναι ο Παναθηναϊκός? Άντε γεια! Ή μήπως είναι μια ομάδα που λογικά δεν έχεις ακούσει? Ωραία Διονύση, για ποδόσφαιρο θα μιλήσουμε σήμερα. Όπα, περίμενε, μη φεύγεις. Το θέμα σε αφορά. Γιατί θα δούμε πως ένα άθλημα κατάφερε να ενώσει όλους τους Έλληνες μετανάστες σε μια τόσο μακρινή χώρα σαν την Αυστραλία. Είμαι ο Διονύσης, βλέπεις το κανάλι Greeks Down Under και σήμερα μιλάμε για την ομάδα όλων των Ελλήνων. Σήμερα μιλάμε για τη Sydney Olympic. Η Sydney Olympic ιδρύθηκε τον Νοέμβριο του 1957 με την αρχική ονομασία Panhellenic Soccer Club. Η επιλογή του ονόματος δεν ήταν τυχαία. Ο όρος Panhellenic σήμαινε ότι η ομάδα θα εκπροσωπούσε όλους τους Έλληνες της Διασποράς, ανεξάρτητα από καταγωγή ή περιοχή, έτσι ώστε να μην συνδεθεί με κάποιο συγκεκριμένο σωματείο ή κάποια συγκεκριμένη πόλη της Ελλάδας. Εκείνη την εποχή υπήρχαν ήδη πολλές μικρότερες ελληνικές ομάδες, αλλά οι ιδρυτές κατάλαβαν ότι η διάσπαση δεν βοηθούσε και πολύ. Η Ελλάδα μαστίζεται από διχόνοιες. Αντίθετα, αποφάσισαν να ενώσουν τις δυνάμεις τους και να δημιουργήσουν κάτι πιο μεγάλο, κάτι πιο ενωτικό, την ομάδα όλων των Ελλήνων της Αυστραλίας. Όχι μόνο αθλητικά, αλλά κυρίως κοινωνικά. Την σεζόν 1989-90 κατέκτησε τον πρώτο τίτλο της στην National League, την Α κατηγορία της Αυστραλίας εκείνη την εποχή. Και το έκανε σε μια περίοδο όπου το ελληνικό κοινό διψούσε πραγματικά για επιτυχία και αναγνωρισιμότητα. Για άλλη μια φορά, την περίοδο 2001-2002, η ομάδα ανέβηκε ξανά στην κορυφή, μέσα από έναν τελικό που έφερε πάνω από 42.000 Έλληνες φιλάθλους στο γήπεδο. Οι νίκες και τα επιτεύγματα της Sydney Olympic ήταν στιγμές συλλογικής υπερηφάνειας. Κάθε νίκη ήταν μια ευκαιρία για τον ελληνισμό της Αυστραλίας να πει «Είμαστε εδώ, υπάρχουμε, δεν είμαστε μόνο μετανάστες, είμαστε κομμάτι αυτού του τόπου». Θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να το ακούσει ολόκληρη η Ελλάς. Για να σου δώσω να καταλάβεις. Η Sydney Olympic ήταν για τους Έλληνες της Αυστραλίας ό,τι ήταν ο Απόλλωνας Καλαμαριάς για τους πρόσφυγες του Πόντου. Οι επιτυχίες έφεραν πρόσωπα σύμβολα στην ιστορία της, που οι νεότεροι σίγουρα δεν γνωρίζουν. Ονόματα όπως ο Κρίς Καλατζής, ο Πίτερ Ασκόπουλος, ο Τζιμ Πατίκας έμειναν στην ιστορία για την προσφορά τους με σημαντική παρουσία στα Αυστραλιανά αλλά και στα ελληνικά γήπεδα. Ο μεγαλύτερος όμως Έλληνας ποδοσφαιριστής όλων των εποχών σε αυτήν την μεριά του πλανήτη είναι αδιαμφισβήτητα ο Πίτερ Καθόλος. Ο Πίτερ Καθόλος, για μας Παναγιώτης, έγινε το καμάρι του ελληνισμού τη δεκαετία του 80, με αποκορύφωμα την ανάδειξή του σε Player of the Year το 1982. Αγωνίστηκε επίσης με την εθνική ομάδα της Αυστραλίας, προσφέροντας πολύ σημαντικές εμφανίσεις. Και εννοείται το όνομά του έγινε σύμβολο για την ελληνική κοινότητα. Ο Πίτερ Καθόλος ήταν μια απόδειξη ότι ένας Έλληνας μετανάστης μπορούσε να ξεχωρίσει και να γίνει πρωταγωνιστής όχι μόνο στο Αυστραλιανό ποδόσφαιρο, αλλά και στην Αυστραλιανή κοινωνία, στην Αυστραλιανή ζωή γενικότερα. Πολλοί νέοι Έλληνες μετανάστες τη σήμερον ημέρα δεν τον ξέρουν. Οι παλιοί όμως δεν τον ξέχασαν ποτέ. Η Sydney Olympic δεν ήταν μόνο ποδόσφαιρο, ήταν πάνω απ' όλα σημείο συνάντησης. Στις κερκίδες δεν έβλεπες μόνο φιλάθλους, έβλεπες οικογένειες, φίλους, παππούδες με εγγόνια, γενιές ολόκληρες να μοιράζονται το ίδιο ακριβώς συναίσθημα. Οι σημαίες της Ελλάδας κοιμάτιζαν δίπλα στις Αυστραλιανές και κάθε επιτυχία γίνονταν μια μικρή γιορτή. Δεν ήταν απλά πανηγυρισμός, ήταν αίσθηση ταυτότητας. Ήταν η στιγμή που ο κάθε Έλληνας μετανάστης στην Αυστραλία ένιωθε ότι δεν ήταν μόνος. Η ομάδα λειτουργήσε σαν πολιτιστικός φορέας, έδινε βήμα σε εκδηλώσεις, δημιουργούσε δεσμούς μέσα στην ελληνική κοινότητα, κρατούσε ζωντανές τις παραδόσεις. Ήταν η ζωντανή απόδειξη
της ύπαρξης και της συνέχειας του ελληνισμού στην Αυστραλία. Στις μέρες μας σίγουρα έχασε πολύ μεγάλο μέρος της έγλης που είχε παλαιότερα. Οι νέες γενιές Ελλήνων πιθανόν να μην την έχουν ακουστά και να μην έχουν την ίδια σύνδεση όπως έχουν οι παλιότεροι. Γιατί πολύ απλά τα ενδιαφέροντα για πολλούς άλλαξαν με τον καιρό. Παρ' όλα αυτά, αυτός ο σύλλογος συνέχισε και συνεχίζει να είναι σύμβολο και φορέας ταυτότητας για την ελληνική κοινότητα αυτής της χώρας. Μέχρι πρόσφατα, η ομάδα αγωνίζονταν στο τοπικό πρωτάθλημα της πολιτείας. Όμως από τον Οκτώβριο του 2025 συμμετέχει στο Australian Championship, την δεύτερη εθνική κατηγορία της Αυστραλίας. Και αυτό σημαίνει ότι η ομάδα θα προβληθεί πέρα από τα όρια της πολιτείας. Η Sydney Olympic μπορεί σήμερα να ξαναγίνει κάτι πολύ περισσότερο από μια ποδοσφαιρική ομάδα. Μπορεί να ξαναγίνει σημείο ενότητας. Ένας χώρος όπου οι παλιοί θα συναντούν τους νέους. Μια ποδοσφαιρική συζήτηση η οποία μπορεί να υπάρξει μεταξύ κάποιου που μόλις έχει έρθει στην Αυστραλία και κάποιου που τα ελληνικά είναι δεύτερη του γλώσσα. Ένας λόγος για να μιλήσει ένας μετανάστης πρώτης γενιάς με έναν νεοφερμένο. Γιατί στο τέλος της ημέρας οι επιτυχίες μιας ομάδας μπορούν να ενώσουν πολύ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Χωρίς να έχει σημασία εάν είσαι πρώτης, δεύτερης ή τρίτης γενιάς. Είσαι Έλληνας της διασποράς και το νιώθεις εκείνη τη στιγμή. Δίπλα σε άλλους σαν και σένα. Κάποιοι ήρθαν πριν από σένα, κάποιοι ήρθαν μετά από σένα. Δεν έχει σημασία. Πολύ καλή προσπάθεια στις μέρες μας γίνεται και στη Μελβούρνη με την Melbourne Ελλάς. Μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία και για εκεί. Εάν αναλογιστούμε ότι η Μελβούρνη έχει πολύ περισσότερους Έλληνες από το Σίδνεϊ. Η Melbourne Ελλάς μπορεί να μην έχει την μεγάλη ιστορία που έχει η Sydney Olympic, αλλά σίγουρα είναι μία ακόμα ελληνική ομάδα και μία ακόμα ευκαιρία για ενότητα. Ποιος δεν θα το ήθελε αυτό, μωρέ. Παρόμοιες προσπάθειες έγιναν και γίνονται και σε άλλες χώρες του εξωτερικού. Όπως βλέπουμε, δεν έχει σημασία το άθλημα καθεαυτό. Σημασία έχει ότι μέσα από μια ομάδα μπορούμε να βρούμε τρόπους να μείνουμε ενωμένοι σε μια χώρα τόσο μακρινή από τη δική μας. Και ίσως η Sydney Olympic να είναι η αφορμή ώστε οι Έλληνες της Αυστραλίας να αφήσουν πίσω τους διχασμούς και τις διχόνοιες και να θυμηθούν ότι αυτά που μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα και πολύ μεγαλύτερα από αυτά που μας χωρίζουν. Πάσα διαφωνία μεταξύ Ελλήνων είναι διαφωνία μεταξύ ηρώων. Καλή επιτυχία στην ομάδα, εντός γηπέδων, αλλά κυρίως εκτός γηπέδων. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!